Μπομπο την πέτυχε. Παναγώ. Με λέω Τάσο ότι ήταν μια σειρά στο Αλακρός. Όχι στην άλλη, το Δραγάτσι λέει. Ο Μπόλι. Βάζει σώμα τον Ντόιτς που είναι δει. Τον Ντόιτς. Παίξε. Ο τούτου μόνος του είναι εκεί πέρα. Καλά πες. Ο Ντόιτς τώρα που είναι γύρω. Γυρνάμε λίγο. Τραβάς βίντεο. Πασάτε ρε! Έρχεται μόνος με. Μπράβο, βοήθα! Όπα, τίποτα ρε. Κάσου! Έλα, εντάξει, εντάξει. Μόνος. Μέσα λίγο. Γύρνα. Λάτι. Τώρα πάλι. Έλα, εντάξει. Μπράβο ρε Μίτσο. Μπράβο Ηλία. Μπράβο σε όλα τα παιδιά. Το τράβηξε βίντεο. Το τράβηξε βίντεο. Ναι.